Βρίσκεσαι τώρα στο σημείο 0 της ημέρας. Εκεί όπου οι λέξεις παύουν να έχουν νόημα και οι πράξεις σταματούν. Βεβαιώσου ότι η θέση σου είναι μία δήλωση ακινησίας. Δεν είσαι πλέον ένα σώμα που πρέπει να παράγει, αλλά μία ύπαρξη που δικαιούται να αφαιθεί. Ο θόρυβος του κόσμου δεν είναι πια δική σου ευθύνη. Είναι ένας απόϊχος που σβήνει έξω από την πόρτα σου. Αυτή η στιγμή είναι η ιερή επιστροφή στην εστία, στο εσωτερικό σου καταφύγιο, εκεί όπου ο χρόνος παγώνει για να σου επιτρέψει να αναπνεύσεις. Άφησε τα βλέφαρα να βουλιάξουν στην ακινησία. Όχι με προσπάθεια, αλλά με την ίδια φυσικότητα που η νύχτα σβήνει το φως. Παρατήρησε τη ροή της ύπαρξής σου. Η αναπνοή σου είναι το μοναδικό ρολόι που λειτουργεί τώρα. Ο αέρας ταξιδεύει μέσα σου σαν μία δροσερή άβρα που καθαρίζει τα μονοπάτια του νου από τη σκόνη της ημέρας. Με κάθε ανάσα αποσυνδέεσαι. Αποσυνδέεσαι από τα ονόματα, από τις προσδοκίες των άλλων, από τους ρόλους που φόρεσες από το πρωί. Τώρα δεν είσαι τίποτα από αυτά. Είσαι μόνο εσύ. Η σιωπή και η απόλυτη άδεια να μην κάνεις τίποτα απολύτως. Θα ξεκινήσουμε μία διαδικασία πλήρους απόσβεσης. Φέρε την προσοχή σου στα άκρα των ποδιών. Φαντάσου ότι οι μύες εκεί αρχίζουν να εξατμίζονται, αφήνοντας πίσω τους μία αίσθηση απόλυτης ελαφρότητας. Η αίσθηση αυτή ανεβαίνει στις κνήμες και στους μυρούς. Τα πόδια σου μοιάζουν πλέον να μην έχουν βάρος, σαν να επιπλέον σε έναν ωκεανό γαλήνης. Κάθε κύτταρο στις αρθρώσεις σου ξεκουράζεται, απελευθερώνοντας τη μνήμη της κίνησης. Η ηρεμία προχωράει στη λεκάνη και στη μέση. Νιώσε τη σπονδυλική σου στήλη να ακουμπά μαλακά, σαν να ξαπλώνεις πάνω σε βρύα στο δάσος. Η κοιλιά σου είναι ελεύθερη, μαλακή, χωρίς καμία σύσπαση. Το στήθος ανοίγει, οι πνεύμονες αναπνέουν χωρίς προσπάθεια, ακολουθώντας το ρυθμό της ίδιας σου της φύσης. Η καρδιά σου είναι ένας ήσυχος φάρος που χτυπά με σταθερότητα και εμπιστοσύνη.
Η χαλάρωση τώρα κυλάει στους ώμους και στα χέρια. Οι παλάμες είναι ανοιχτές, έτοιμες να αφήσουν ό,τι κρατούσαν σφιχτά σήμερα. Τα δάχτυλα είναι ανοιχτά. Ο αφιένας μαλακώνει, επιτρέποντας στο κεφάλι να βουλιάξει στο προσκέφαλο. Οι μύες του προσώπου χάνουν την ένταση της έκφρασης. Η γλώσσα, τα χείλη, το μέτωπο, όλα είναι πλέον λιασμένα από την ησυχία. Το δέρμα σου αναπνέει. Είσαι ένα σύνολο που δονείται σε συχνότητα ανάπαυσης. Ο νους σου μοιάζει τώρα με μια σκοτεινή αίθουσα που αδειάζει. Φαντάσου ότι κάθε σκέψη είναι μια προβολή σε έναν τοίχο. Μία-μία. Οι προβολές αυτές σταματούν. Οι εικόνες τρεμοπαίζουν και χάνονται. Οι λέξεις που άκουσες, τα σχέδια που έκανες, οι ανησυχίες που σε απασχόλησαν, όλα γίνονται καπνός που διαλύεται. Φαντάσου τώρα ότι κρατάς ένα πινέλο με μαύρο χρώμα και βάφεις πάνω από κάθε σκέψη που εμφανίζεται. Μαύρο πάνω στο γκρι, μέχρι όλα να γίνουν ένα ενιαίο, ανακουφιστικό σκοτάδι. Δεν υπάρχει πια χώρος για ανάλυση. Το μυαλό σου παραδίδει τα όπλα. Δεν χρειάζεται να καταλάβεις τίποτα. Δεν χρειάζεται να θυμηθείς τίποτα. Η λύθη είναι ένα δώρο που δέχεσαι με ευγνωμοσύνη. Νιώσε την νοητική κόπωση να μετατρέπεται σε μια γλυκιά υπνηλία. Είναι μια αίσθηση όπως όταν κοιτάζεις τη βροχή από το παράθυρο. Είσαι μέσα, σε προστασία. Είσαι σε ασφάλεια. Ο εγκέφαλός σου μεταβαίνει σε συχνότητες αργές, θεραπευτικές. Τα κύματα της συνείδησης καταλαγιάζουν, αφήνοντας μία επιφάνεια λία και καθαρή. Θα κατέβουμε τώρα τα σκαλιά της συνείδησης. 10 σκαλιά που οδηγούν στο βαθύτερο σημείο της ύπαρξής σου. 10. Κάνεις το πρώτο βήμα. Η πραγματικότητα γύρω σου αρχίζει να θολώνει. 9. Το σώμα είναι πλέον μία μακρινή ανάμνηση
Βυθίζεσαι. 8. Η ησυχία γίνεται πιο πυκνή. Σε τυλίγει σαν κουκούλι. 7. Κάθε αριθμός σε απομακρύνει από τον κόσμο της αφύπνισης. 6. Είσαι στο μέσον της διαδρομής. Η πύλη του ύπνου είναι μπροστά σου. 5. Η αναπνοή σου πλέον είναι το μοναδικό πράγμα που σε συνοδεύει εδώ. 4. Παραδίνεσαι. Δεν υπάρχει αντίσταση. Μόνο ροή. 3. Τόσο κοντά στη λύθη. Ο νους σου είναι έτοιμος να σβήσει. 2. Μία τελευταία ανάσα πριν το κενό. 1. 0. Απόλυτη απουσία. Ύπνος. Σε αυτήν την κατάσταση, η βιολογία σου αναγεννάται. Το υποσυνείδητο αναλαμβάνει να καθαρίσει κάθε γωνία της ψυχής. Ό,τι σε βαραίνει διαλύεται. Ό,τι σε φόβησε εξουδετερώνεται. Είσαι σε ένα χώρο, πέρα από το καλό και το κακό, πέρα από τον χρόνο. Το σκοτάδι εδώ είναι θρεπτικό. Είναι η μήτρα της αυριανής ημέρας. Αλλά το αύριο είναι ακόμα πολύ μακριά. Τώρα υπάρχει μόνο η ιερή ανάπαυση. Φαντάσου ότι είσαι μια σταγόνα που πέφτει σε έναν ωκεανό από ασήμι, καθώς βυθίζεσαι αργά προς τον πυθμένα. Το φως της επιφάνειας μικραίνει, μέχρι που γίνεται μια αμυδρή λάμψη εκεί κάτω, στην άβυσσο της γαλήνης. Επικρατεί απόλυτη θαλπορή. Δεν υπάρχει πίεση, μόνο υποστήριξη. Τα όνειρά σου είναι σαν ήσυχα ψάρια που κολυμπούν γύρω σου, φέρνοντας μηνύματα ελπίδας και επούλωσης. Το σώμα σου είναι το σκάφος που παραμένει αγκυροβολημένο στην ασφάλεια του κρεβατιού σου.
Ενώ η συνείδησή σου ταξιδεύει σε κόσμους χωρίς όρια. Έχεις ελευθερία τώρα από το βάρος της ταυτότητάς σου. Δεν χρειάζεται να προσέχεις τίποτα. Το νευρικό σου σύστημα έχει απενεργοποιήσει κάθε συναγερμό. Είσαι σε πλήρη ειρήνη με το σύμπαν. Η αναπνοή σου συγχρονίζεται με την αναπνοή της γης. Είσαι μέρος ενός μεγάλου ήσυχου όλου. Ο ύπνος σου θα είναι ακλόνητος. Αν κάποιος ήχος ακουστεί στο περιβάλλον, θα ενσωματωθεί στο όνειρό σου και θα σε βυθίσει ακόμα πιο βαθιά. Τίποτα δεν μπορεί να ταράξει αυτήν την ιερή απομόνωση. Θα ξυπνήσεις όταν το σώμα σου αποφασίσει ότι η αναγέννηση ολοκληρώθηκε, νιώθοντας μία πρωτόγνωρη διάβγεια και δύναμη. Αλλά τώρα άφησε και την τελευταία σκέψη να εξατμιστεί. Η φωνή μου θα είναι ένας αδιόρατος ψίθυρος, μια δόνηση που χάνεται στο κενό. Νιώσε αυτήν την χαρά της σιωπής. Η μέρα σου αξίζει αυτό το τέλος. Η ψυχή σου αξίζει αυτήν την παύση. Βύθισου, χάσου, σβήσε. Δεν υπάρχει πια εσύ και κόσμος. Υπάρχει μόνο ησυχία. Υπάρχει μόνο ο ύπνος. Παραδώσου στο απέραντο μπλε της νύχτας.